Σύντομος θα είμαι, γιατί έχει μιλήσει και ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής μας ομάδας. Ξεκινάω να πω με λύπη μου ότι ναι, δυστυχώς κύριε Βορύδη, ο κύριος Μητσοτάκης κρύφτηκε. Διότι αν δεν είχε κρυφτεί, δεν θα χρειαζόταν η παθιασμένη σας παρέμβαση. Παρουσία στη Βουλή σημαίνει και απαντήσεις. Αλλά να απαντήσει για ποιο πράγμα. Ήρθε εδώ και έκανε ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Είπε τα συλληπιτήριά του για τα παλικάρια μας που χάσαμε με το Καναντέρ, αλλά ουδεμία εξήγηση κάθισε να δώσει στις αιτιάσεις της αντιπολίτευσης και στις ερωτήσεις που κάναμε για το πρόγραμμα υγιής. Το οποίο με τυμπανοκρουσίες το ανακοινώσατε το Μάρτιο του 2022 και δεν έχει γίνει τίποτα. Και βγήκε να μας πει ο κύριος Μητσοτάκης προχθές ότι είναι και πολλά τα πτυτικά μέσα. Και παραδέχτηκε ανατριχιαστικό ότι τα Καναντέρ είναι παλιά και βγάζουν προβλήματα στην επίσκεψή του, στη βάση τους. Κρύφτηκε λοιπόν κύριε Βορύδη ο κύριος Μητσοτάκης, διότι είστε πολύ επίκης και εσείς ο ίδιος. Αν θεωρείτε παρουσία το να έρχεται εδώ, να κάνει την ομιλία του, να σηκώνεστε να το χειροκροτάτε και να αποχωρεί. Παρουσία στη Βουλή σημαίνει απαντήσεις στις ερωτήσεις της αντιπολίτευσης. Αυτό σημαίνει παρουσία. Και ζούμε μια τραγωδία αυτή την ώρα. Για πρώτη φορά στα χρονικά. Εκενώνεται πρωτεύουσα νομού. Το καταλαβαίνετε τι γίνεται στη Φθιώτιδα. Εκενώνεται η Βόρεια Λαμία. Το Βελεστίνο, η βιομηχανική περιοχή του Βόλου. Έχουμε 5 νεκρούς. Και δεν θεώρησε ότι πρέπει να ανέβει στο βήμα της Βουλής να δώσει απαντήσεις. Για τίποτα. Ούτε καν να απαντήσει στην πρόταση που κατέθεσε ο Σωκράτης ο Φάμελος. Και υιοθετήθηκε και από την πλαίσια ελευθερίας. Με έναν τρόπο ή όχι, να γίνει ειδική συνεδρίαση για τα ζητήματα αυτά. Στις αποκαλύψεις που έκανε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ για την παρακολούθησή του. Ούτε γι' αυτό είχε να πει τίποτα. Είχαμε μόνο εσάς. Να μας εγκαλείτε και να μας λέτε ότι δεν απουσιάζει, ήρθε. Αυτά που είπε στο βήμα της Βουλής θα μπορούσε να τα πει και σε μια ανακοίνωση. Α, να στηθεί στο μαξί μου, να τα αραδιάσει και να συνεχίσουμε. Δεν είναι έτσι. Αν έτσι αντιλαμβάνεστε την κοινοβουλευτική παρουσία, λυπάμαι πάρα πολύ και τα συλληπιτήρια. Προσέξτε να δείτε. Και αυτό αφορά κυρίως τις πλευρές της αντιπολίτευσης. Δεν υπάρχει το θα τα πούμε μετά πλέον, κύριε Βορύδη. Είστε 4 χρόνια κυβέρνηση. Και την ίδια ώρα που λέμε συλληπιτήρια και προφανώς και από τη δική σας πρέδρυγα ειλικρινώς ακούγεται αυτό και ζούμε όλοι μαζί την Οδύνη, θα μιλήσουμε και για τις ευθύνες. Για τα οργανικά κενά της πυροσβαστικής, για την απαξίωση της δασικής υπηρεσίας, για τον παλαιωμένο εξοπλισμό, για το γεγονός ότι υπηρετείται το δόγμα των εκενώσεων. Μέχρι και αυτό που συνέβη στη Ρόδο, επιχειρήσατε να το παρουσιάσετε ως οργανωμένη εκένωση. Αν είναι δυνατόν. Φεύγανε πανικόβλητοι οι άνθρωποι να γλιτώσουν από τη φωτιά και λέγατε ότι είχατε τη μεγαλύτερη εκένωση στην ιστορία. Προς Θεού δηλαδή. Κάποιο όριο στην προπαγάνδα. Κάποιο όριο να μπει. Ένα λεπτό μόνο για την οικονομία. Δεν υπάρχει πάρα πολύς χρόνος. Ζείτε μια προσαρμογή αυτή τη στιγμή, διότι την περίοδο 19-23 είχατε τη δυνατότητα να αυξήσετε το δημόσιο χρέος 50 δις. Αυτό είναι που διαμόρφωσε συνενέσεις γύρω από την πολιτική σας. Συνειδητοποιείτε από τις πρώτες συνεδριάσεις της Βουλής ότι έχει εκλείψει αυτή η συνθήκη. Και περνάτε τώρα στην περίοδο των περιοριστικών πολιτικών και σας έχει μείνει γυμνό το εργαλείο των αυξημένων έμεσων φόρων. Προσέξτε. Διότι μέσω των έμεσων φόρων θέλετε ένα μικρό κομμάτι από τα έσοδα που μαζεύονται να τα επιστρέφετε στην κοινωνία και η κοινωνία θα μείνει πάρα πολύ γρήγορα απέναντι στους ακριβούς λογαριασμούς της αυξήσης των τιμών των τροφίμων, την πανάκριβη βενζίνη, τη μειωμένη αγοραστική δύναμη. Μάθαμε ότι και σε ένα 24ωρο εφαρμόσατε το μισό σας πρόγραμμα. Μας δίνετε ελπίδες ότι θα έρθετε άλλη μια φορά στη Βουλή και θα ολοκληρώσετε. Άλλη μια συνεδρίαση. Να ελπίζουμε ότι το άλλο μισό σας πρόγραμμα ισχύει. Δεν ήταν εδώ ο κύριος Μητσοτάκης να μας απαντήσει. Και για το Youth Pass και για το γεγονός ότι εξαιρούνται οι νέοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν παιδιά, για το γεγονός ότι εισάγεται την ιδέα ότι μπορεί ένας άνθρωπος να εργάζεται μέχρι τα 74, για το γεγονός ότι δεν είπατε κουβέντα, επέρεστε για το σπίτι μου, και δεν είπατε κουβέντα για τη δική μας πρόταση που την καταθέσαμε ξανά και ξανά προεκλογικά, για αύξηση της επιδότησης ενοικίου, για έλεγχο στο Airbnb, για την τράπεζα στέγης, τίποτα, κουβέντα. Ήρθε, λέει ο κύριος Μητσοτάκης. Σε τι απάντησε ο κύριος Μητσοτάκης?
Είπε συλληπιτήρια για τους ανθρώπους που χάσαμε και τέλος. Και ίσως να μπορούσε να απαντήσει και για όσα έχει εξτομίσει ο Υπουργός του των Εξωτερικών, ο οποίος δεν έχει περάσει τη βάσανο της λαϊκής ψήφου και προφανώς μάλλον έχει στο νου του αυτά που προτίθεται να κάνει και δεν θα δοκιμαστεί στη λαϊκή ψήφο, να μας εξηγήσει τι εννοούσε με την σχετικοποίηση της εθνικής κυριαρχίας ή με την προαναγγελία υποχωρήσεων απέναντι σε μια επιθετική αναθεωρητική Τουρκία. Θα έχετε απέναντι σας, σας το λέμε από τώρα, την προοδευτική αριστερή δημοκρατική παράταξη της χώρας, εάν πάτε σε λύσεις οι οποίες αμφισβητούν τη συνθήκη διεθνούς δικαίου, μέσα στην οποία πολιτευτήκαμε 15-19 και είχαμε περιορίσει την Τουρκία σε ένα ρόλο άλλο από αυτόν που έχει διεκδικήσει και έχει δυστυχώς εφαρμόσει με τις δικές σας καθυστερήσεις. Τέλος. Μόνο 30 δευτερόλεπτα, κύριε Πρόεδρε. Μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δύο πράγματα ακούσαμε τον κύριο Παπαθανάση να επέρεται για το σχέδιο Ψαρίδη. Σας ευχαριστούμε. Είναι πάρα πολύ καλό να το επαναλαμβάνετε. Η μικρομεσαία επιχείρηση ξέρει ότι αυτό το σχέδιο είναι το συνώνυμο της καταστροφής των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Αποκλείονται από όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία. 4% των επιχειρήσεων έχει πρόσβαση στο Ταμείο Ανάκαμψης, 6% έχει πρόσβαση στο ΕΣΠΑ και έρχεται και η τροπολογία Μπρατάκου, ο οποίος ο άνθρωπος αναβάλει τις εκλογές στα επιμελητήρια για να προλάβει να πάει να γίνει πρόεδρος των επιμελητηρίων, ενώ είναι υφυπουργός. Περί αυτού πρόκειται. Έχετε καταλάβει τι αναστάτωση έχετε προκαλέσει στην οργανωμένη επιχειρηματικότητα μας την τροπολογία? Είναι η τροπολογία Μπρατάκου. Πάτε για 7 χρόνια αναβολή εκλογών. Πάμε για 7 ετία, κανονική κύριε Βορύδη, 7 ετία. Από την τελευταία φορά που γίνανε εκλογές στα επιμελητήρια. Για να διευκολύνετε τον άνθρωπο που είναι στο γραφείο του Πρωθυπουργού να πάει να γίνει πρόεδρος στα επιμελητήρια. Δεν υπάρχει όριο δηλαδή στον καθεστωτισμό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ αυτό να το επανεξετάσετε. Ευχαριστώ για την υπομονή και το σώμα και κυρίως τους συναδέλφους βουλευτές που περιμένουν πάρα πολύ υπομονετικά να έρθει η σειρά τους. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.